Γεια σας παιδιά. Κωνσταντίνος and George, αλλά ο George δεν είναι εδώ, είναι στο σπίτι του. Έχω ανοίξει ήδη κάρτες, δεν τις άνοιξα στη διαδρομή, αλλά θα δούμε τι πέτυχα. Λοιπόν, όσοι είστε Παναθηναϊκός, χειροκροτήστε, εγώ δεν είμαι Ολυμπιακός στην Ελλάδα. Ωραία. Και εδώ, μετά από τον Παναθηναϊκό έχουμε Παναθηναϊκός εδώ. Είναι στις 24 τις καινούργιες. Πάμε σε έναν Γάλλο που δεν ξέρω πώς λέγεται. Λοιπόν, είναι καλή κάρτα. Πάμε στον Κίμιτς, τον Γερμανό. Ωραία. Πάμε στην Juventus στον Bremer. Όσοι είστε ΑΕΚ, χειροκροτήστε, γιατί έχουμε ΑΕΚ. Σε παρακαλώ, δείχνετε. Και θα δείτε ένα ακραίο που έτυχε. Έτυχε το δεύτερο μου καλύτερο παίχτη και είναι από Premier League. Ωραία. Έχουμε Γερμανό στην... εδώ πέρα. Και ήρθε ο δεύτερος μου αγαπημένος μου παίκτης. Σαλάχ. Ναι παιδιά, είναι ο Σαλάχ. Ο δεύτερος μου αγαπημένος παίκτης. Ο πρώτος μου είναι ο Μέση. Και είναι και ο καλύτερος μου παίκτης, νομίζω. Παιδιά, έχω κι άλλους, αλλά νομίζω ότι είναι ο δεύτερος, γιατί ο πρώτος είναι τερματοφύλακας. Είναι 294. Χειροκροτήστε γιατί έχουμε πάλι ΑΕΚ. Όποιος είναι ΑΕΚ θα χειροκροτά γιατί έχουμε ΑΕΚ. Όποιος του αρέσει η Arsenal, έχουμε Ράις εδώ πέρα. Έχουμε Μακελελέ. Ποιοι είστε? Real, εγώ δεν είμαι Real, εγώ είμαι Liverpool. Χειροκροτήστε για Vinicius βέβαια. Αλλά έτυχα και ομάδα, την έριξα την ομάδα. Εδώ παιδιά, γεμίγα. Εδώ η ομάδα, η Real, καλή Real. Η δεύτερη καλύτερη, πρώτη είναι Liverpool και βέβαια, την άκουγα. Έπεσε λίγο μετά που έφυγε ο Ρονάλντο και έγινε και χειρότερος ο Ρονάλντο. 86 overall. Ποιος θα τον πάρει 86 overall? Ο Μέση 91 έπεσε, εντάξει. Εντάξει, πώς κάνετε έτσι? Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, αυτό ήταν παιδιά το βίντεο. Κάντε εγγραφή, να πάμε 2 εγγραφές και like. Και δεν βλέπετε ένα βιντεάκι.